flight, you're a ray of light. I'm out of your sight and you're in darkness. Your name is written on the stars. Cause you're something cheap in the supermarket of love. Do you really wanna know my name? Jesus, come repeat us, or just use another's freak nickname. You're an instrument of love. You refuse to fly, you wanna die. Thank God you're alive. Καλά σας λέει μωρέ, βγάλετε το σκασμό να κοιμηθούμε. Πουρ, λυσάξτε το όλη τη νύχτα. Καλά σας λέει μωρέ, βγάλετε το σκασμό να κοιμηθούμε. Πουρ, λυσάξτε το όλη τη νύχτα. Καταρχήν να πούμε το τι έγινε ρε παιδιά. Πήγαινε, ακόμα δεν πρόλαβαν τα παιδιά να πάρουν θέση και καταιγισμός μηνυμάτων. Διόρθωση θέση συντεταγμένων, μικροφώνων, όλα σας. Το κοινό σας από πίσω είναι έτοιμοι. Μας προσέχουν, μας προσέχουν. Η προσωπική σας βοηθή. Μακιγέρ βοηθή, τι να πω.
Καλησπέρα, παιδιά. Καλησπέρα. Να Καλησπέρα. καλησπερίσουμε. Τι κάνετε? Καλά είμαστε, δόξα τω Θεώ. Καλά. Ένα ήρεμο Σαββατοκύριακο. Ήρεμο εσείς, γιατί Ήρεμο. ο Γιώργος είχε πολύ έντονο Σαββατοκύριακο, δεν ξέρω. Εξόδους εννοώ, εξόδους. Βέβαια, Μάλιστα. υπήρχαν γιορτές και γενέθλια. Χρόνια του πολλά δηλαδή. Δικαιολογημένο. Εσείς, τι κάνετε? Καλά, προσπαθήσαμε να δούμε όσα μάτς μπορούσαμε. Ήρθατε διαβασμένοι, βλέπω. Πήγαινε βεβαίως Με σήμερα. το σκονάκι όπως πάντα. Σκονάκι, ναι. Φαίνεται, μπορείτε να το δείτε όλοι αυτή τη Είμαστε στιγμή. και χαρούμενοι διότι ξεκινάμε και έχει τελειώσει η pre-season στο NBA και ξεκινάμε δυνατά Και επειδή την είναι κανονική σεζόν. σωστό σκονάκι έχω να συμπληρώσω εγώ, δεν υπάρχουν μουτζούρες, είναι όλα καθαρογραμμένα. Είναι προμελετημένα. Και πιστεύω έχει γραφτεί 2 με 3 φορές για να βγει το κατάλληλο αποτέλεσμα. Την πρώτη, ναι. Πίσω γράψαμε κάποια άλλα. Καταρχήν θέλω να μου πείτε αν νιώθετε κι εσείς ότι μπήκε ο χειμώνας σιγά σιγά. Κρυώνετε, ζεσταίνει. Ναι, σιγά σιγά. Και γενικά όλα τα μαγαζιά πλέον σταμάτησαν να βγάζουν έξω. Πιο πολύ Ναι, έχουν. ναι. Η αλήθεια είναι ότι αν το πάμε και ημερολογιακά, μπαίνει ο Νοέμβριος, οπότε αρχίζει ο χειμώνας. Καιρός ήταν. Βλέπουμε σιγά σιγά και τα Χριστουγεννιάτικα. Αυτό Ήδη στόλισε και ο Χωματάς και τα Τζάμπο βγάλουν τα Χριστούγεννα. Ναι. Ο Χωματάς ξεκίνησε να στολίζει. μας πρόλαβαν. Εμείς υπολογίζαμε 10 Να είμαστε από τους Νοεμβρίου. πρώτους. Όχι, δεν έχουμε μαγαζί, αλλά θα φέρουμε κι εμείς, Γιώργο, ένα δεντράκι αύριο. Όχι αύριο, την Τετάρτη. Και με σημεούλα πάνω, θα το κάνουμε πρωτότυπο. 17 Νοεμβρίου δεν θα γιορτάσουμε Πολυτεχνείο φέτος, πρόωρα Χριστούγεννα. Συμφωνείς? Λοιπόν, θέλω να μπούμε... Χρόνια πολλά στους Δημήτρηδες Βεβαίως, είπατε, έτσι. Είπαμε. Και εσείς Να αν πούμε έχετε- κι εμείς στους φίλους μας Δημήτρηδες και Δήμητρες χρόνια πολλά. Με κάλυψε. Εντάξει. Αν έχετε και κάποιο πιο κοντινό που λέμε. Όχι, Είναι η μισή Ελλάδα έχει Δημήτρηδες σίγουρα. Εσύ Γιάννητες. και Γιώργιανες. Ναι, έχουμε πιάσει όλα τα πιθανά ονόματα λοιπόν. Λοιπόν, για να μπούμε δυναμικά στο θέμα, εγώ να πω ότι ο Ολυμπιακός διέλυσε τον Αρκαδικό σε ένα παιχνίδι που ολοκληρώθηκε πριν από λίγο, 89-44. Ο Αρκαδικός ή ο Ολυμπιακός? Το μάτς γενικά. Το μάτς, ναι. Και τώρα αφινόμαστε σε εσάς για τις προτάσεις σας. Ξεκινάει ο μαγικός κόσμος λοιπόν, σιγά σιγά. Ακριβώς ξεκινάει την Τετάρτη τα ξημερώματα. Ωραία. Δηλαδή Συντονιστείτε, στην εκπομπή λοιπόν, της όλοι. Τετάρτης θα έχουμε τα πρώτα αποτελέσματα από τα πρώτα παιχνίδια, τα οποία είναι στις 2 η ώρα οι Hawks με τους Pistons, στις 2 η ώρα επίσης οι Bulls με τους Cavaliers και στις 4:30 οι Golden State Warriors με τους Pelicans. Τώρα εγώ ήθελα να μιλήσω λίγο, ήθελα να ασχοληθούμε με 3 κομμάτια έτσι για λίγο, να σχολιάσουμε λίγο πώς έληξε η βαθμολογία στο pre-season, δηλαδή τι κάνανε οι ομάδες αυτές τους 8 αγώνες, 7 αγώνες, κάποιοι δεν παίξανε και 8, πώς τα πήγανε σε αυτά τα Υπάρχει και pre-season βαθμολογία παιχνίδια. δηλαδή σε αυτούς τους αγώνες? Είχανε μία μικρή υποτυπώδης βαθμολογία, όχι ότι μετράει, Ναι, όχι, απλά έτσι ένα ναι, για ενδιαφέρον. να βλέπεις λίγο τη φόρμα της κάθε ομάδας. Επίσης θα κάνουμε μια αρχική πρόβλεψη για τα play-off πριν ξεκινήσουν καν. Στο NBA οι πρώτες 8 ομάδες κάθε περιφέρειας περνάνε στα play-off, στους τελικούς των play-off και είναι 8 πρώτες ας πούμε. Ωραία, ναι. Οπότε έχουμε κάνει μια εκτίμηση και εγώ και ο Σταύρος να αναφέρουμε έτσι και βλέπουμε πιο πολύ φαβορί για να συνεχίσουν. Συνολικά πόσες είναι οι ομάδες που αγωνίζονται πλέον? 16 είναι. 16 από κάθε- Ναι, από 32 κάθε συνολικά. 32. Η κάθε ομάδα έχει 50% πιθανότητες να μπει στα play-off. Ναι, ωραία. Εντάξει. Μπορούμε να ξεκινήσουμε από όπου θέλεις εσύ. Ναι, λοιπόν, να σχολιάσουμε λίγο για τα pre-season. Ωραία. Στην Ανατολή μπήκανε πολύ δυναμικά οι Hornets, έχοντας 7 νίκες και 1 ήττα. Οι Celtics με 6 νίκες και 1 ήττα. Οι Orlando Magic με 6 νίκες και 2 ήττες.
Οι Pacers με 5 νίκες, 2 ήττες και οι Raptors με 5 νίκες και 2 ήττες. Αυτές είναι οι ομάδες που ξεκίνησαν δυνατά από την Ανατολή. Τώρα από τη Δύση ξεκίνησαν πολύ καλά οι Grizzlies με 6 νίκες και 1 ήττα, οι City Thunder με 5 νίκες και 1 ήττα, οι Sacramento Kings του Κώστα Κουφού με 5 νίκες και 1 ήττα, οι Phoenix Suns με 4 νίκες και 2 ήττες και οι Denver Nuggets με 4 νίκες και 2 ήττες. Τώρα, η βαθμολογία εννοείται δεν πιστεύω ότι υπάρχει περίπτωση να παραμείνει έτσι, ωστόσο κάποιες ομάδες τις βλέπω εγώ στα play-off. Ωραία. Τώρα για παράδειγμα η πρόβλεψή μου για τα play-off της Δύσης πιστεύω θα είναι οι Grizzlies μέσα, οι Thunder αν δεν έχουν πάλι τους τραυματισμούς που είχαν και πέρσι με Durant και Westbrook θα πάνε πάρα πολύ καλά. Οι Clippers οι οποίοι ήταν από πέρσι πολύ δυνατοί και φέτος πιστεύω θα μπουν στα play-off έχοντας και τον Pierce, μια μεταγραφή από τους Wizards. Τους Pelicans βλέπω επίσης. Πέρσι μπήκανε στο τέλος λίγο τυχερά, φέτος τους βλέπω να μπαίνουν πάλι εκεί στην κόψη του ξηραφιού, να παλεύουν 7η ή 8η θέση. Τους περσινούς πρωταθλητές επίσης βλέπω τους Warriors να ξαναμπαίνουν στα play-off, τους Rockets, τους Spurs, οι οποίοι είναι και λίγο έτσι παραδοσιακοί στα play-off, δεν χάνουν play-off. Ομάδα των play-off. Ομάδα play-off. Ακριβώς. Και 8η ομάδα από τη Δύση εγώ βλέπω τους Sacramento Kings. Είχαν καλό κορμό από πέρσι, πήραν 2-3 παίκτες, πιστεύω θα είναι στα play-off της Δύσης. Τώρα μας πει και ο Σταύρος λίγο ποιους βλέπει για την Ανατολή, ποιες ομάδες. Ή αν έχει κάποια διαφωνία. Ναι, ή αν έχει κάποιες διαφωνίες. Δεν μπορώ να διαφωνήσω γιατί τα έχει μελετήσει πολύ καλά. Να πω την αλήθεια δεν... Η πίσω σελίδα από το σκονάκι δηλαδή ναι. Είναι χιλιομελετημένη. Πάντως στην Ανατολή έχω γράψει 9 ομάδες. Πέρσι η Δύση ήταν πιο ανταγωνιστική. Φέτος βλέπω την Ανατολή πιο ανταγωνιστική και γι' αυτό μου βγάλε πιο πολλές ομάδες. Μια ομάδα παραπάνω ας πούμε ότι θα περάσει ξέρω εγώ στα play-off. Τώρα δεν ξέρω να τις δει και ο Σταύρος να πει το γνώμη του. Εντάξει, όλες είναι δυνατές ομάδες και μάλιστα ήταν και τα draft που κάνανε, από ό,τι βλέπω δηλαδή στις ομάδες που έχει, έχουν πολύ δυνατά draft. Οι Hornets ξεκίνησαν πολύ δυναμικά. Τώρα ελπίζω να μην μείνουν μόνο στην pre-season, να πάνε καλά δηλαδή και στο πρωτάθλημα. Όπως και για τους Celtics και για τους Pacers. Τώρα οι Knicks κάνουν μια πολύ καλή και δυνατή μεταγραφή. Και με την επιστροφή του Καρμέλο Άντονι, γιατί τους άφησε λίγο στα τελευταία μάτς των play-off, ελπίζω και αυτοί να είναι και αυτοί μέσα στους 8. Τώρα οι Cavaliers πιστεύω ότι θα είναι και φέτος στον τελικό. Πρόβλεψη από τώρα. Είναι τελικό μόνο και μόνο για να μπορέσει ο LeBron να σηκώσει αυτό το πολυπόθετο τρόπο, κάτι που δεν τον άφησε ο Κάρι και οι Warriors γενικά να το σηκώσουν την προηγούμενη χρονιά. Τώρα δεν ξέρω. Σημείο να έχουμε εδώ σως θέματα. Ναι, οι Bulls πάλι πιστεύω ότι θα στηριχούν πιο πολύ στον DeRozan και όχι τόσο στον Gasol, ναι, και όχι τόσο στον Gasol. Ο Γκαζόλο Πάουλ, ναι. Πάντως έχουν και Mirotic. Φέτος θα σκοπεύουν να τον χρησιμοποιήσουν πιο πολύ σαν βασικό. Δεν ξέρω ποτέ, σαν παίχτη ποτέ δεν το συμπάθησα, δεν ξέρω γιατί. Εντάξει, αν ήσουν προπονητής θα τον έβλεπες διαφορετικά. Δεν ξέρω, ναι. Είναι οι συμπάθειες και αντιπάθειες. Ναι, Κάθε προπονητής, κάθε φίλαθλος έχει... Και μετά οι Bucks μαζί με τους Hawks, εντάξει, και οι Hawks δυνατή ομάδα όπως και πέρσι, και οι Bucks πιστεύω ότι φέτος θα έχει ηγετικό ρόλο Αντετοκούμπο εκεί πέρα. Θα έχει δηλαδή, και φάνηκε στο pre-season ότι το έχει πάρει πολύ δυναμικά, αντίθετα με τον αδερφό του μάλιστα που τον κόψαν από τους Knicks. Ναι.
Ναι, γιατί δεν πήγε πολύ καλά στα φιλικά. Και τώρα βλέπει μάλλον μαζί με τον Παπα-Νικολάου προς Ελλάδα μεριά ομάδα. Κάτι ακούστηκε μάλιστα για τον Αντετοκούμπο το μικρό Άρης, αλλά δεν νομίζω να... Είναι ο Γιάννης, ο Θανάσης και υπάρχει κι άλλος. Και άλλος ένας είναι, ναι. Για το Θανάση μιλάμε τώρα. Μιλάμε, ναι, για τον Θανάση. Σε λίγα χρόνια βλέπω οι 3 στους 5 στην εθνική μέσα να είναι η Αντετοκούμπο. Είναι. Μακάρι, μιλάμε Γιάννης, Θανάσης. Είναι πολύ δυνατά παιδιά, πολύ δυνατοί παίχτες. Ο Γιάννης μάλιστα έχει φουσκώσει κιόλας λίγο, όχι ανώνυμα, όχι παράνομα, αλλά τον δουλέψανε πολύ καλά, θέλω να πω, οι γυμναστές εκεί στο NBA. Τη στιγμή που έχει τα προσόντα, να είναι και πιο βαρύς και έδειξε πολύ καλά χαρακτηριστικά στο Ευρωμπάσκετ. Ναι. Αυτές τώρα κάποιες προτάσεις. Τώρα όσον αφορά τους Καβαλιέρς που είπε ο Σταύρος, έχει ένα στατιστικό LeBron, μία χρονιά παίρνει το κύπελο, μία χρονιά κάνει παύση. Μία χρονιά παίρνει κύπελο, μία χρονιά κάνει παύση. Έκανε την παύση του πέρσι, οπότε γι' αυτό βλέπει λίγο σαν φαβορί Καβαλιέρς. Έμεινε παραπονεμένος εκείνη την τέτοια. Και γιατί το έχασε και μέσα στο γήπεδο τους. Το χάσανε δηλαδή μέσα στους Καβαλιέρς. Γιατί όχι. Ωραία. Και τώρα προβλέψεις για την Τετάρτη, φρέσκα κουλούρια. Τώρα ναι, είναι οι προβλέψεις για την πρώτη αγωνιστική. Τα 3 παιχνιδάκια που βλέπουμε. Στο πρώτο μάτς οι Hawks με τους Pistons είχαν παίξει και την τελευταία αγωνιστική στο NBA Pre-Season και είχαν κερδίσει με πολύ μεγάλη διαφορά οι Pistons. Τώρα πιστεύουμε τους Pistons λοιπόν. Στη στοιχηματική εταιρεία τους έχουν βάλει ανάλογα τα handicap, δηλαδή είδα συν 6,5 στους Pistons. Είναι ο φαβορί κοινός τους Knicks. Τους Hawks. Πιστεύω θα είναι κοντά το παιχνίδι, δηλαδή δεν γίνεται να είναι τόσο μεγάλες οι διαφορές των ομάδων. Και θα δώσω ένα μικρό προβάδισμα στους Pistons, οπότε θα πάμε, η πρώτη μας επιλογή είναι συν 6,5 Pistons για αυτό το παιχνίδι. Στο δεύτερο παιχνίδι που παίζουν οι Bulls με τους Cavaliers, οι Cavaliers δεν έχουν ξεκινήσει ακόμα καλά, παρόλο που τους βλέπουμε σαν φαβορί, πιστεύουμε ότι δεν θα κάνουν καλό ξεκίνημα. Περιμένουν λίγο να φορμαριστούν. Στην pre-season δεν έπαιζε ούτε ο Irving ούτε ο LeBron. Εντάξει, και ο Βαρεχάου, δηλαδή σε μερικά μάτς ήταν τα βασικά τους όπλα των Cavaliers, δεν ήταν... Δυνατά χαρτιά εκτός. Ναι, δηλαδή πιστεύω ότι θα μπει... Μπορεί να τους προστατεύσουν, να θέλουν να τους προστατεύσουν και λίγο τους παίκτες στην αρχή, ας πούμε. Οπότε θα πάμε με τον -2,5 των Bulls σε αυτό το δεύτερο παιχνίδι. Και στο τρίτο παιχνίδι που παίζουν οι Warriors με τους Pelicans, οι περσινοί πρωταθλητές θα θέλουν να κάνουν ένα ανάλογο καλό ξεκίνημα και πιστεύουμε θα κερδίσουν με πάνω από 10 πόντους διαφορά τους Pelicans του Anthony Davis, οπότε θα πάμε με το -9,5 στους υπέρ των Warriors. Και όποιος ασχοληθεί και με το παιχνίδι, υπάρχει μια μεγάλη πιθανότητα να βγει και over αυτό το match. Μάλιστα. Τα παιχνίδια είναι λίγο αργά βέβαια, για live στοιχηματισμό. Σιγά σιγά μπορούμε να βλέπουμε και τα δείγματα έτσι στο βασικό πρωτάθλημα του NBA. Βέβαια είναι η πρώτη αγωνιστική να πούμε, φαντάζομαι και εκεί υπάρχουν οι εκπλήξεις. Σίγουρα, ακριβώς. Και οι στοιχηματικές εταιρείες μπορεί να πέσουν έξω. Και να πούμε και κάτι άλλο, ότι επειδή τα παιχνίδια είναι σχεδόν καθημερινά, δηλαδή μπορεί μια ομάδα να παίζει Πέμπτη, να παίζει και Παρασκευή. Εκτός του ότι έχουν ταξίδια, παίζουν και καθημερινά. Δεν είναι μακριά η κούραση, είναι και... Παίζουν πάρα πολλά ρόλα. Τώρα σίγουρα όμως οι παίχτες είναι προετοιμασμένοι για κάτι τέτοιο. Ναι. Αλλά στη διάρκεια της σεζόν θα βγει κάποια κούραση. Σίγουρα. Και τα φορμαρίσματα. Ναι, είναι λίγο απρόβλεπτα όλα. Δεν μπορείς να πεις στάνταρ κάτι. Με την λογική μας αυτά βλέπουμε έτσι σαν πρώτα παιχνίδια. Τώρα επειδή θα υπάρχει καθημερινή αγωνιστική, εμείς θα ανεβάζουμε και στο site τις προβλέψεις μας, είτε και πιο μικρές αποδόσεις, να είναι λίγο πιο σίγουρα ας πούμε, ή και πιο μεγάλες αποδόσεις, πιο ειδικά στοιχήματα. Ωραία. Θύμισέ μας και το site. Ναι, να μας πει ο Σταύρος στο site και το Facebook. Διαφωνεί. Μας βλέπουν από την κάμερα. Μην κάνεις. Όχι.
Στο Facebook είναι NBA προγνωστικά και ιντερνετικά μπορείτε να μας βρείτε στο nbasportsbet.com. Ωραία. Εκεί είναι τα λεφτά λοιπόν, όλα τα λεφτά που λέμε. Γιώργο, πρέπει να το κάνεις αγαπημένο site, να στο βγάζει πρώτο. Το favorite. Ελπίζουμε να έχουμε μια καλή συνεργασία όσον αφορά το NBA και αποτελεσματική, θα έλεγα εγώ. Και βέβαια παράλληλα θα μιλάμε και για Ευρωλίγκα και για ελληνικό πρωτάθλημα, αν και στο ελληνικό πρωτάθλημα είναι λίγο δεδομένα τα πράγματα, νομίζω εγώ. Μπορώ να σας πω άμα θέλετε ποιοι θα είναι τελικό για ελληνικό πρωτάθλημα. Στο κύπελο θέλω να μας πεις. Στο κύπελο... όχι. Παναθηναϊκός ΠΑΟΚ προβλέπω και με μεγάλη διαφορά ο Παναθηναϊκός. Έτσι όπως είναι τώρα τα πράγματα, έτσι. Μπορεί να υπάρξουν ενισχύσεις, μπορεί να υπάρξουν τραυματισμοί, μπορεί να γίνει έκπληξη και από το Φάρο, δεν είναι πια τόσο δυνατός ο ΠΑΟΚ, πιστεύω εγώ. Πάντως έπαιξε καλά απέναντι στον Άρη. Ναι, είχαμε και το ντέρμπι, το παραδοσιακό ντέρμπι της Θεσσαλονίκης. Νομίζω ότι ο ΠΑΟΚ το πρόβλημά του είναι τα rebound και ο δεύτερος σέντερ που δεν υπάρχει. Ήταν μια φάση που είδα που ο σέντερ του Άρη ήταν, ποιος ήταν, ο Wiggins, πώς λέγεται. Αυτός πέσπασε την μπασκέτα. Αυτός πρέπει να ήταν. Έπαιζε βόλεϊ, παιδιά, κάτω από την μπασκέτα. Δηλαδή, τον είδα, πήδηξε 2-3 φορές, δεν έμπαινε η μπάλα, οι αμυντικοί του ΠΑΟΚ τον κοίταζαν. Και δεν μπορεί ένας σέντερ να βγάλει όλο το παιχνίδι και να παίζει Κυριακή, Τετάρτη, Κυριακή. Ακριβώς. Γιατί έχει και την Ευρώπη ο ΠΑΟΚ. Ναι, παίζει με τον Πρίφτη που είχε τουλάχιστον 2 πεντάδες να βάζει και να βγάζει. Στις άλλες θέσεις υπάρχουν επιλογές, όχι το ίδιο αξιόλογες, αλλά μπορεί να γίνουν αλλαγές. Στη θέση του σέντερ υπάρχει μόνο ο Μπάλαμπαν, για τον ΠΑΟΚ μιλάω, που δεν είναι βέβαια και ο ποιοτικότερος σέντερ. Θα ήταν καλός για δεύτερος, πιστεύω εγώ. Και είναι βαθμολογικά, ο ΠΑΟΚ νομίζω είναι στην τρίτη θέση από το τέλος, έτσι. Έχει 3 ήττες. Το χειρότερο του ξεκίνημα. Δεν πρέπει να έχει ξαναξεκινήσει με 3 ήττες. Από το 2008. Νομίζω ότι χρήζει ενίσχυση γιατί αν θέλει να μπει στα play-off τουλάχιστον. Ναι, είχε συνηθίσει και αλλιώς τον κόσμο του τα τελευταία χρόνια και φέτος είναι ακόμα πιο παγωμένη κίνηση. Θα δούμε, υπάρχει χρόνος, στο μπάσκετ άλλωστε μεταγραφές γίνονται από μέρα σε μέρα, οπότε περιμένουμε να δούμε και εκεί τι θα γίνει. You haven't realized it yet. Stand up, you feel, look in the mirror. Can you recognize the dead? I'm an instrument of life, you said. You got balls and you got money. CNN stuck in your fucking head. You're an instrument of light. You're a ray of light. I'm out of your sight. You're in darkness.
Ακούσαμε τις προσβλέψεις. Ελπίζουμε να πέσετε μέσα που λέμε. Νομίζω ότι, Γιώργο, ήρθε η ώρα σιγά σιγά να... Και παιδιά βέβαια. Απλά επειδή βλέπω απασχολημένο τον Γιώργο, θέλω να με προσέξει. Και θα έρθεις. Εντάξει, λοιπόν, μπορείτε να ξεκινήσετε να δίνετε τους χαιρετισμούς. Πριν ξεκινήσετε, μήπως υπάρχει κάποιο παράπονο άλλο? Δεν νομίζω, όχι. Κάτι, μήπως ενοχλεί το... Λίγο να ισιάξω, μου λένε τα ακουστικά. Κάτι άλλο, μήπως? Εντάξει, όχι. Εντάξει, λοιπόν, μπορείτε να... Ξεκινήσω παραδοσιακά εγώ. Ναι. Λοιπόν, να δώσω τα χαιρετίσματά μου στη Βάσια, στο Γιώργο, στην Ευαγγελία, στο Βασίλη, στο Μιχάλη, στην Ιωάννα, στην Κοραλία. Μην πεις τις ίδιες. Όχι, από άλλους. Να δείξω ότι έχω... Και στην Νικολέτα. Και σε όσους μας ακούνε σε Βέρεια, Θεσσαλονίκη Ιντερνετικά και Πάτρα Ιντερνετικά. Πολύ τονίζει την Πάτρα. Έχουμε δεσμούς εκεί Έχει πέρα. φαν. Μάλιστα. Όχι για το καρναβάλι, ας πούμε, ή κάτι άλλο. Πηγαίνουμε βέβαια και στο καρναβάλι, είναι πολύ ωραία. Μάλιστα. Σε άλλη εκπομπή αυτά τότε. Σε άλλη θα κάνουμε όταν φτάσει. Ειδική εκπομπή. Ωραία. Εγώ θα στείλω τα χαιρετίσματά μου στην Θάλια, τη Ράνια, τον Νίκο, την Ανά, τον Άλεξ, τον Σταύρο, τον Ιορδάνη και τον Γιώργο. Και στους γονείς μου φυσικά. Φανατικοί ακροατές. Παραδοσιακό Ναι. λύσιμο δικό σου, πιστεύω. Πάντως παρατήρησα ότι έχετε και πολύ γυναικείο κόσμο. Ποντάρει λόγω στοιχήματος δηλαδή ή λόγω... Λόγω συγγένειας. Ναι, συγγένεια. Ενώ δεν ποντάρουν, δεν παίζουν NBA, ας πούμε. Είναι μπασκετικοί. Έχουμε και κάποιες φίλες που παίζουν. Ποντάρουν στην ομορφιά τους, αλλά και στα λεγόμενά τους. Κυρίως τα λεγόμενα, ακριβώς. Έχουμε καλό λέγεν. Ωραία. Δεν σε βλέπω έτοιμο, Γιώργο. Επειδή θα μας δείρει στο τέλος, σας καληνυχώ πολύ γρήγορα κι εγώ. Να περνάτε όμορφα. Υπομονή. Δεν είπαμε στην αρχή ότι σημέρωσε μια δύσκολη εβδομάδα με τους φόρους και το ένφια. Δεν θέλουμε να ρίξουμε κι άλλο το ηθικό του κόσμου. Ελπίζουμε να περάσατε ωραία. Καλή συνέχεια σε ό,τι και κάνετε. Καλό βράδυ από μένα. Και ο Γιώργος είναι όλος δικός σας. Let's make love on an island in the middle of a Aegean Sea. I love you. I love you. Θα πρότεινα εδώ για τα παιδιά τώρα, και αν τα παιδιά θέλουν, και ο Γιάννης φυσικά, θα το προτείνω και ο Φέαρ, αλλά το προτείνουμε και ο Νεάρ που λένε, να έρθουμε την Τετάρτη και να κάνουμε μια εκπομπή και οι τέσσερις από την αρχή, αλλά να ξεφύγουμε από τα κλισέ της εκπομπής, να έρθουμε εδώ να κάνουμε χουλιαμά, να κάνουμε μουχαμπέτι, να βάλουμε μουσική που μας αρέσει, αφιερώσεις πάρα πολύ, φωτογραφίες, βιντεάκια, να γουστάρουμε κι εμείς και να γουστάρει πολύ ο κόσμος. Το προτείνω. Υπάρχει κίνδυνος να πάει στο ίντερνετ όμως. Δεν πειράζει, ας πες. Δικό μας είναι, εμείς το ρίχνουμε. Εντάξει. Λοιπόν, το δίνω για προσκέψη, θα ανακοινωθείτε φυσικά για την Τετάρτη με μια αφίσα που θα βγάλουμε, αλλά θα γίνει πραγματικά χαμός αν τυχόν γίνει αυτή η εκπομπή. Να είστε καλά, να περνάτε όμορφα σε ό,τι και αν κάνετε και υπομονή παιδιά για ό,τι και να αντιμετωπίσετε.